Γεια σας, γεια σας. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε μια νέα συνταγή γλυκάκι. Θα φτιάξουμε κορμό, αλλά τετράγωνο και λίγο διαφορετικό από τους ξέρετε. Λοιπόν, πάμε να σας δείξω τη συνταγή. Σε μια κατσαρόλα θα βάλουμε 300 γραμμάρια βούτυρο. Και θα περιμένουμε να λιώσει. Χαμηλά η φωτιά μας, όχι πολύ δυνατά, στη μέση περίπου. Εντάξει. Θα βάλουμε 200 γραμμάρια κουβερτούρα γάλακτος. Και 200 γραμμάρια κρέμα γάλακτος. Θα περιμένουμε όλα αυτά να λιώσουν. Δεν θέλουμε να ανεβάσουμε πολύ θερμοκρασία, να μην μας καεί η σοκολάτα, έτσι. Οπότε χαμηλά τη φωτιά. Εδώ θα την κλείσουμε. Έχει λιώσει ήδη το βουτυρό μας. Έχει λιώσει και η σοκολάτα μας. Θα βάλουμε 70 γραμμάρια κονιάκ. Ανακατεύουμε. Αν δεν έχετε κονιάκ μπορείτε να βάλετε γάλα. Ή αν δεν θέλετε να βάλετε μπορείτε να βάλετε γάλα. Λοιπόν, 30 γραμμάρια κακάο. Το κοσκινίζουμε. ...50 γραμμάρια ζάχαρη. Ανάβουμε ξανά τη φωτιά μας, εφόσον έχουμε βάλει όλα μας τα υλικά χαμηλά. Ωραία. Θα τα φέρουμε σε μπολ. Λοιπόν, και πάμε τώρα να ξεκινήσουμε το στήσιμο. Θα πάρουμε μία συσκευασία με σοκολάτα, Petit Beurre με σοκολάτα. Λοιπόν, βουτάμε λίγο στο γάλα. Και τα βάζουμε ανάποδα. Συνεχίζουμε. Λοιπόν, έχουμε βάλει την πρώτη μας σειρά. Θα πάρουμε λίγο από τη γέμιση, από το μείγμα που έχουμε φτιάξει.
Και τώρα θα συνεχίσουμε με κανονικά. Θα συνεχίσουμε μέχρι να τελειώσουμε και το μείγμα μας, τη γέμισή μας. Λοιπόν, έχουμε βάλει ήδη τα μπισκότα μας. Πάμε να βάλουμε τώρα και την τελευταία μας γέμιση. Και επειδή αυτό θα είναι το κάτω μέρος, το γλυκάκι μας, όπως βλέπετε, είναι έτοιμο. Αυτό που θα κάνουμε τώρα είναι να το καλύψουμε με τη μεμβράνη μας. Και να το βάλουμε κατάψυξη. Λοιπόν, εφόσον το αφήσαμε κανένα 2 ώρες στην κατάψυξη και έχει τραβήξει αρκετά, έχει σφίξει δηλαδή, θα το φορμάρουμε, μάλλον θα το ξεφορμάρουμε. Λοιπόν, πάμε να την εστολίσουμε. Τέλεια είναι. Λοιπόν, τη στόλισα εγώ όπως ήθελα, έτσι μπορείτε να την εστολίσετε κι εσείς. Μπορείτε να βάλετε από πάνω σοκολάτα, να βάλετε ξηρούς καρπούς, γλυκά του κουταλιού, σοκολάτα, καραμέλα. Ο καθένας όπως θέλει, έτσι. Σημασία έχει το γλυκό και δεν έχει το design. Λοιπόν, αυτός είναι ο κορμός μας. Εντάξει, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μας, να κάνετε γραφή στο κανάλι μας γιατί είναι δωρεάν. Έτσι, τη συνταγή θα την εβάλω στο www.magirikesapolavsis.gr και ελάτε στην ομάδα μας, είμαστε μια μεγάλη παρέα που σας περιμένουμε. Λοιπόν, Μαγειρικές Απολαύσεις είναι στο Facebook. Να είστε καλά και θα τα πούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας.